Αποκάλυψη βόμβα για την τραγική υπόθεση του δυστυχήματος των Τεμπών φέρνει ο Κώστας Πικραμένος, που παρουσίασε έγγραφο βάσει του οποίου για να πραγματοποιηθούν ενέργειες αποκατάστασης στο χώρο του συμβάντος πρέπει να υπάρξει πράσινο φως από την αρμόδια προανακριτική αρχή, που στην προκειμένη περίπτωση είναι η ελληνική αστυνομία. 30/12/2022, δύο μήνες πριν το έγκλημα στα Τέμπη. Η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας αναρτά στην επίσημη ιστοσελίδα της την τέταρτη έκδοση του ειδικού σχεδίου διαχείρισης ανθρωπίνων απολειών. Στην ένατη φάση λοιπόν του σχεδίου διαβάζω ότι η προανακριτική αρχή, που στην προκειμένη περίπτωση είναι η ελληνική αστυνομία ή το πυροσβεστικό σώμα, αποφασίζει και είναι η μοναδική αρχή που έχει αρμοδιότητα να κηρύξει αποκλιμάκωση. Όπως προκύπτει από το επίμαχο έγγραφο που αποκάλυψε ο κύριος Πικραμένος μιλώντας στο Γιώργο Σαχίνη, η Ελλάς δίνει εντολή αποκλιμάκωσης προκειμένου άλλοι φορείς να προβούν σε αποκατάσταση του χώρου. Παράλληλα, αναγράφεται το πρωτόκολλο που ακολουθείται σχετικά με τις ορούς των θυμάτων, όπως ορίζει το ειδικό σχέδιο διαχείρισης ανθρώπινων απολειών. Κάτι που επίσης δεν ακολουθήθηκε, σύμφωνα με τον κύριο Πικραμένο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αφού έχει ολοκληρωθεί η φάση της περισυλλογής των σωρών και όλων των αποδεικτικών στοιχείων που θα μας οδηγήσουν στους ενόχους, τότε και μόνο τότε καταργείται η περίμετρος ασφάλειας. Όταν μόλις χθες ακούμε ότι υπάρχουν υπολείμματα αταυτοποίητου ανθρώπου, με συγχωρείτε, αυτό τι λέει? Δεν λέει από μόνο ότι δεν έχουν γίνει τα αυτονόητα? Ακριβώς. Δεν έχουν γίνει και δεν ξέρω και αν ο ανακριτής στη Λάρισα έχει υπόψη του το συγκεκριμένο σχέδιο που επικαιροποιήθηκε δύο μήνες πριν τα Τέμπη. Ένα χρόνο μετά το τραγικό δυστύχημα, το γαϊτανάκι ευθυνών συνεχίζεται, με τον Υφυπουργό Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας Χρήστο Τριαντόπουλο να αναφέρει στην Ολομέλεια της Βουλής πως δεν έδωσε καμία εντολή για να παζωθεί ο χώρος. Δεν έδωσα εντολές για κάτι. Δεν είχα τέτοιο ρόλο, δεν είχα τέτοια αρμοδιότητα, δεν συμμετείχα στις συνεδριάσεις του συντονιστικού, του ΣΟΠ. Μια απλή αναζήτηση στα πρακτικά το επιβεβαιώνει. Δεν αναφέρομαι στην εξώδικη απάντηση του Κώστα Αγοραστού. Και αυτό μπορεί κάποιος απλά να το επιβεβαιώσει. Άλλωστε το έχει δηλώσει δύο φορές και ο πρώην Περιφερειάρχης. Ήμουν και είμαι πάντα ξεκάθαρος. Νωρίτερα σήμερα διεκόπη η δίκη για την πρώτη αγωγή συγγενών θύματος του σιδηροδρομικού δυστυχήματος για τις 5 Απριλίου. Ένα πάνθρωπο, γιατί να πω, ούτε ένα πάνθρωπο. Ούτε να τους πατήσουμε. Τους πετάξαμε που τους πετάξαμε, ούτε να τους πατήσουμε. Ήτανε απαράδεκτο. Ήταν άνθρωποι που αδειάσαν τα σπίτια μας. Τουλάχιστον η δικαιοσύνη που κάνει αυτό που πρέπει.